Αδύναμος να παίρνει, να το σκορπάει εδώ και εκεί, και απ' έξω όσοι περνούσαν, στέκονταν με ευλάβεια το άσμα και γλυκούσαν. Αν είναι στα όνειρα πραγματικός πιστεύεις, είναι το ίδιο στάχυρα.
καταφέρω εδώ την κόρη του, αλλά αν δεν μπορέσω, τουλάχιστον ως μάρτυρας και χείτης θα ήταν πέσω. Ευθύς και τάζει ο κουρσί και όλους τους τούρκους φέρνει και από τα νύχια στην κορφή όλους τους σερματώνει. Διαλέει όμως τους πιο καλούς, αυτούς και μόνο παίρνει. Και στρέφουνε προς Κριτσάς τα μέρη του τιμόνι. Φτάνουν στο πρωτόκολλο, το σπίτι και πεζεύουν. Χωρίς να πούνε κανενός, οι σκύλοι τη γυρεύουν. Η παπαδιά να τους ειδεί, εψύχει και μαράνθει. Τι θέλετε, την κόρη σου, Ροδάνθη! Με μια βραχνή και άγρια φωνή της λέγει ο Μέρης. Τι θέλει ο Κουρσί τα γάς, τρέξα να μας τη φέρεις! Η κόρη μου δεν είναι εδώ! Σώπα ψεύτρα, την είδα εδώ που κρύφτηκε, τα ακούσαν οι ζωπλεύτρο! Μέχρι φυσικά, πεντέξει κοιτάζει. Βρίσκουν την κόρη μηχανή και αμέσως την αρπάζουν και την εφαίνουν το μέρ και λέει της. Κοπέλα, όλα δεν είναι ασθολιστής, μόνο πως είσαι έλα, γιατί σε θέλει ο Κουρσί. Ευθύς, ευθύς να πάμε. Η κόρη δεν του μίλησε, γιατί απενεκρώθηκε. Μόνο η μάνα του έπαινε. Ο Μέραγα, μου κάνε για το χατήρι του Θεού. Μα εκείνος την απόθηκε. Σώπα, παλιά διάβρισα και αρωματισμένη. Την κόρη σου θα πάρουμε, δουλειά είναι τελειωμένη. Το ίδιο είναι και να κλαις, το ίδιο να φωνάζεις. Και τότε ο Μπερμπελία γας, εις τον Ομέρι λέγει. Ακόμη την παλιωρινά, ακόμη δεν τις φάζεις. Η κόρη ξελιγώθηκε και αρχίζει να κλαίει. Αρχίζει η μάνα τις φωνές και για να μην φωνάζει, στα γόνατα της κόρης της, ο Μέρα γας της φάζει. Θα είσαι εσύ για μένα, μα με την τάξη να γεννεί, θα πρέπει το καθένα.
κόρη μου. Και πέφτει στο κρεβάτι του. Και προσκαλεί την κόρη. Μ' αυτή άμεσος χύνεται σαν φοβερό λιοντάρι. Και σύνει το μαχαίρι του απ' τα κυρώθηκάρι. Και το καρφώνει στον ψήφι μια, δυο και τρεις το στήθος. Και απ' έξω διασκέδαζε αμέριβλο το πλήθος. Από τις πόνους του κουρσί κάνει να ξεφωνήσει. Μα εκείνη εντωμεταξύ το στόμα του είχε κλείσει. Και δώστε μόνο μαχαιριές στο στήθος σε πελέκα. Όσε άπιστε που θέλω μια γυναίκα! Σαν τον αποτελείωσε η αδειωμένη κόρη, βγάζει αυτή στα νηφικά φορέματα που φόρει. Βάζει τα ρούχα του χουρσί, ζώνει τα τάρματά του. Κι αυτός την ονειρεύεται στο ύπνο του θανάτου. Κι από μια πόρτα που στον πέι το περιβόλι, πηδέξα και σιγά σιγά πηγαίνει και ανοίγει. Και ενώ στα πόρτα γουλετούν οι γενιτσάροι όλοι, χωρίς να την είδε κανείς, κατόρθωσε να φύγει. Σχίζει τα γκάτια και βουνά, και εκεί που επερνούσε, δεν έλεξε που σκοπατεί, μόνο που σε πετούσε. Και τα χρυσόξανα μαλλιά της κεφαλής της πιάνει.